Γεια σε όλους. Ονομάζομαι Παύλος Καλιάρας και αυτό το βίντεο έχει σκοπό να περιγράψει τη λειτουργία του αλγορίθμου ταξινόμησης HipSort. Ο αλγόριθμος αυτός εφαρμόζεται συχνά σε λίστες και δέντρα, γι' αυτό και στο βίντεο θα γίνει απεικόνιση της βηματικής εκτέλεσης του αλγορίθμου με σχέδιο για να γίνει πιο κατανοητό. Πρώτα όμως ας ξεκινήσουμε με τα βασικά. Κατεβάζοντας το αρχείο zip, έχουμε στη διάθεσή μας ένα .c αρχείο που είναι αλγόριθμος και ένα φάκελο με 4 αρχεία κειμένου. Σε κάθε ένα από αυτά τα αρχεία υπάρχουν τα δεδομένα μας, δηλαδή 13 αριθμοί. Ο πρώτος αριθμός δηλώνει πόσα στοιχεία θα ταξινομήσουμε, στην προκειμένη περίπτωση 12, και από κάτω ακολουθούν οι 12 αυτοί αριθμοί. Αυτό που εμείς καλούμαστε να κάνουμε είναι να εκτελέσουμε το πρόγραμμα hipsort.c για τα 4 αρχεία δεδομένων. Το πρόγραμμα λοιπόν κάνει τα μαγικά του χωρίς εμείς να πειράξουμε τίποτα σε αυτό, αρκεί να κάνουμε extract το zip αρχείο και να τοποθετήσουμε τα 4 αρχεία κειμένου στον ίδιο φάκελο με το πρόγραμμά μας. Το εκτελούμε και βλέπουμε ότι εμφανίζει κάποια νούμερα, που σημαίνει ότι όλα πάνε καλά. Κλείνουμε το πρόγραμμα και παρατηρούμε ότι δημιουργήθηκαν 4 νέα αρχεία output, τα οποία δημιουργήθηκαν κατά την εκτέλεση του προγράμματος. Σε αυτά θα επικεντρωθούμε σε λίγο. Όσον αφορά το κομμάτι του αλγορίθμου, τα βασικά τμήματα είναι τα εξής. Η συνάρτηση main το μόνο που κάνει είναι να δημιουργεί τα 4 αρχεία output, δίνοντάς τα κατάλληλα ονόματα και για κάθε ένα από αυτά εκτελεί τον αλγόριθμο HipSort. Δεν θα εστιάσω στις υπόλοιπες συναρτήσεις. Γενικά η συνάρτηση print-array εμφανίζει τα δεδομένα στην οθόνη, τα οποία και γράφει στα αρχεία output κατάλληλα προσαρμοσμένα. Η συνάρτηση open output file κάνει ό,τι λέει και το όνομά της, δηλαδή αν όλα πάνε καλά ανοίγει τα αρχεία εξόδου για να τα εγγράψει. Η συνάρτηση read data ανοίγει τα αρχεία input και για κάθε ένα από αυτά εμφανίζει τα νούμερα 1-1, τοποθετώντας τα σε ένα δυναμικά δημιουργημένο πίνακα. Πάμε τώρα στη βασική συνάρτηση, την HipSort. Εδώ αρχικοποιούνται οι μεταβλητές. Το I και το J είναι μετρητές, το C δείχνει στη θέση του παιδιού, το root δείχνει στο πατέρα του και το temp χρησιμοποιείται για αντιμεταθέσεις των στοιχείων. Το heap είναι δείκτης στον πίνακα με τους ακεραίους που θα ταξινομήσουμε και το no-elements in data είναι το πλήθος των αριθμών. Όλος ο κώδικας της συνάρτησης περικλείεται μέσα σε μία if, η οποία καλεί τη συνάρτηση read data, η οποία εκτός από το ότι ελέγχει αν υπάρχουν τα αρχεία, ταυτόχρονα διαβάζει και τα δεδομένα αφού περνάει τις παραμέτρους με αναφορά. Στη συνέχεια, η for που ακολουθεί έχει ως σκοπό να μεταθέσει τους κόμβους της λίστας heap, ώστε να έχουν την ιδιότητα του σωρού, δηλαδή ο κάθε κόμβος πατέρας να είναι μεγαλύτερος ή ίσος με τα παιδιά του. Πώς το κάνει αυτό? Ο μετρητής της for είναι η θέση του παιδιού και ξεκινώντας από το 1 φτάνει ως το πλήθος των αριθμών. Έτσι, η θέση του παιδιού γίνεται ίση με i. Αυτή εδώ η πράξη υπολογίζει κάθε φορά τη θέση του πατέρα με δεδομένη τη θέση του παιδιού, οπότε το root δείχνει στη θέση του πατέρα ή αλλιώς στη ρίζα, αλλά όχι στη ρίζα ολόκληρου του δέντρου, στη ρίζα του υπόδεντρου. Μετά συγκρίνουμε το παιδί με τον πατέρα. Αν ο πατέρας είναι μικρότερος, αντιμεταθέτουμε τις τιμές μεταξύ τους. Κάνουμε το ίδιο για παιδί ίσον πατέρας, δηλαδή μετακινούμε τον έλεγχο από αυτόν ένα υπόδεντρο πιο πάνω, μέχρι να φτάσουμε στην κεντρική ρίζα του δέντρου. Κατά τη γνώμη μου, αν δεν αντιμεταθέσουμε τιμές, δεν είναι ανάγκη να πάμε τον έλεγχο πιο πάνω μέχρι τη ρίζα, αλλά αυτός ο αλγόριθμος το κάνει. Τέλος πάντων. Μπορούμε να το φανταστούμε σαν την εισαγωγή ενός στοιχείου στο δέντρο μας, όπου το C είναι το στοιχείο που εισαγάγουμε κάθε φορά. Μετά την εισαγωγή, πρέπει να ελέγξουμε αν χάλασε ο σωρός. Αν ναι, τότε κάνουμε αντιμετάθεση. Μετά πρέπει να ελέγξουμε αν χάλασε ο σωρός και του προηγούμενου υπόδεντρου, οπότε πρέπει να κάνουμε την ίδια διαδικασία μέχρι να φτάσουμε στη ρίζα. Αυτός είναι ο λόγος που ο έλεγχος αυτός μπήκε σε δομή επανάληψης do while. Μετά την εισαγωγή όλων των στοιχείων και την εξασφάλιση της ιδιότητας του σωρού, έχουμε εξασφαλίσει κάτι σπουδαίο. Η ρίζα του δέντρου είναι το μεγαλύτερο στοιχείο. Βγάζοντας αυτό το στοιχείο, το δέντρο μικραίνει και τοποθετούμε στη ρίζα το τελευταίο στοιχείο του δέντρου. Επαναλαμβάνοντας τη διαδικασία της δημιουργίας του σωρού, βγάζουμε το δεύτερο μεγαλύτερο στοιχείο. Αυτό συνεχίζεται μέχρι να φύγει όλο το δέντρο και καταλήγουμε να ταξινομούμε όλα τα στοιχεία. Ωστόσο, στην πράξη δεν θέλουμε όντως να βγάλουμε τα στοιχεία από τον πίνακά μας, όμως μπορούμε απλά να κλειδώνουμε μία θέση από το τέλος για κάθε στοιχείο που βγαίνει από το δέντρο. Αυτό ακριβώς προσπαθεί να υλοποιήσει το παρακάτω τμήμα αλγορίθμου. Παρατηρούμε ότι το J, που είναι ο μετρητής αυτής της for, πάει ανάποδα, που σημαίνει ότι το J δείχνει στο τελευταίο στοιχείο της αταξινόμητης λίστας. Θυμηθείτε ότι η λίστα αυτή μικραίνει όσο κλειδώνονται ταξινομημένες θέσεις από το τέλος της. Όπως είπαμε, θέλουμε να τοποθετήσουμε το τελευταίο στοιχείο του δέντρου στη ρίζα για να μην χαλάσει η μορφή του και να διαγραφεί αντίστροφα από την πορεία που δημιουργήθηκε. Έτσι λοιπόν, έχοντας το δέντρο σε μορφή σωρού, αντιμεταθέτουμε το πρώτο στοιχείο με το τελευταίο. Τώρα έχουμε κλειδώσει το μεγαλύτερο στοιχείο στην τελευταία θέση του πίνακα. Όμως βάζοντας στην πρώτη θέση το τελευταίο, πιθανόν να διαταράξαμε την ιδιότητα του σωρού. Επομένως, πρέπει πάλι να εξασφαλίσουμε το σωρό, έτσι ώστε να βγει ξανά στην πρώτη θέση του πίνακα το επόμενο μεγαλύτερο στοιχείο και να το βάλουμε στην τελευταία θέση του. Υπόψη είναι ότι αυτή η διαδικασία πρέπει να γίνει στον εναπομείναντα ταξινόμητο πίνακα και όχι σε όλο.
Έτσι, παρατηρούμε ότι έχουμε ξανά την ίδια το while όπως πριν και εξυπηρετεί την ίδια δουλειά. Απλά τώρα εργαζόμαστε αντίστροφα. Πριν είχαμε ένα κόμβο και τον ανεβάζαμε όλο και πιο πάνω, μέχρι να φτάσουμε στη ρίζα. Ενώ τώρα ξεκινάμε από τη ρίζα και καταλήγουμε στα φύλλα. Αυτό το κάνουμε γιατί επικεντρωνόμαστε στον κόμβο που πήγε στην πρώτη θέση κατά την αντιμετάθεση. Με τον άλλον τελειώσαμε. Ξεκινάμε λοιπόν από τη ρίζα και ελέγχουμε αν κάθε πατέρας είναι μικρότερος από τα παιδιά του. Αν ναι, τότε αντιμεταθέτουμε και πάμε τον έλεγχο ένα επίπεδο πιο κάτω, μέχρι να φτάσουμε στην τελευταία θέση, δηλαδή μέχρι το J. Παρατηρούμε επίσης άλλη μια αλλαγή. Αυτή η πράξη υπολογίζει τη θέση του αριστερού παιδιού με βάση τη θέση του πατέρα. Προσθέσαμε μία if για να βρούμε ποιο παιδί από τα δύο είναι μεγαλύτερο, έτσι ώστε η σύγκριση του πατέρα να γίνει με βάση αυτό το παιδί. Αν το δεξί παιδί είναι μεγαλύτερο, τότε το C αυξάνεται κατά 1, δηλαδή δείχνει στη θέση του δεξιού παιδιού. Επιπλέον, ο αλγόριθμος χρησιμοποιεί και τα μεταβλητή car step για να μετρήσει πόσα βήματα εκτελέστηκαν κατά την ταξινόμηση. Πριν δεν το χρειαστήκαμε διότι δεν μας ενδιαφέρει ο χρόνος εισαγωγής στοιχείων στην εργασία. Προσπέρασα τις εντολές εμφάνισης και εγγραφής στα αρχεία, αλλά πάμε τώρα να μελετήσουμε τα αρχεία εξόδου. Στην πρώτη σειρά βλέπουμε τους αριθμούς που περιέχει η λίστα. Είναι 12 στοιχεία και είναι σε τυχαία σειρά. Το πόσο ταξινομημένη είναι μια λίστα με αριθμούς θα σας το πω σε λίγο. Στη δεύτερη σειρά βλέπουμε ότι οι αριθμοί έχουν αλλάξει θέση. Για την ακρίβεια δεν μπερδεύτηκαν, αλλά έχουν προσαρμοστεί έτσι ώστε να έχουν την ιδιότητα του σωρού. Ακολουθούν τα βήματα της ταξινόμησης, τα οποία εδώ είναι 30, και τέλος βλέπουμε την τελική μορφή της ταξινομημένης λίστας. Ας το δούμε και σχηματικά. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο τμήμα του αλγορίθμου που δημιουργεί το σωρό. Πάνω βλέπουμε τον πίνακα με τους 12 αριθμούς, όπως ακριβώς στην πρώτη σειρά του output. Ουσιαστικά έχουμε διαβάσει τους αριθμούς και είμαστε έτοιμοι να τους ταξινομήσουμε. Πρώτα όμως πρέπει να τους εισάγουμε στο δέντρο έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε την ιδιότητα του σωρού. Ξεκινάμε με τον πρώτο αριθμό, ο οποίος μπαίνει στη ρίζα του δέντρου. Ακολουθεί και ο δεύτερος. Αφού τοποθετηθεί στην επόμενη θέση του δέντρου, πρέπει να ελέγξουμε αν χάλασε η ιδιότητα του σωρού. Είναι το 13.957 μεγαλύτερο του 15.578? Όχι. Πάμε να εισάγουμε το επόμενο στοιχείο. Είναι το 10.743 μεγαλύτερο του πατέρα του? Όχι. Επόμενο. Το 6.303 δεν είναι μεγαλύτερο από τον πατέρα του. Συνεχίζουμε. Ούτε το 7.616. Μήπως το 14.827 είναι? Ακριβώς. Το αντιμεταθέτουμε λοιπόν με το 10.743. Τώρα όμως πρέπει να ελέγξουμε αν είναι μεγαλύτερο και από το νέο του πατέρα, το 15.578. Δεν είναι μεγαλύτερο, οπότε προσθέτουμε το επόμενο στοιχείο στο δέντρο μας. 16.725. Προφανώς είναι μεγαλύτερο από τον πατέρα του, το μετακινούμε μια θέση πάνω και ελέγχουμε ξανά. Είναι μεγαλύτερο από το 15.578? Φυσικά. Το μετακινούμε λοιπόν στη ρίζα του δέντρου. Φτάσαμε στη ρίζα, άρα τελειώσαμε με αυτόν τον αριθμό. Πάμε στο 8.490. Είναι μεγαλύτερο από το 6.303, επομένως αντιμεταθέτουμε. Δεν είναι μεγαλύτερο από το 13.957, άρα τελειώσαμε και με αυτό. 17.351. Αυτό φαίνεται αρκετά μεγάλο, οπότε θα ανέβει μία θέση, δύο θέσεις, τρεις θέσεις και έφτασε κορυφή. Το 12.612 είναι μεγαλύτερο από τον πατέρα του. Ανεβαίνει μία θέση πάνω, αλλά από ό,τι φαίνεται όχι περισσότερες. Το 2.408 είναι το μικρότερο στοιχείο μέχρι τώρα, επομένως δεν ανεβαίνει καμία θέση. Αντίθετα, το 19.010 είναι το μεγαλύτερο στοιχείο μέχρι στιγμής και θα ανέβει μέχρι να φτάσει στην κορυφή του δέντρου. Αυτός ήταν ο τελευταίος αριθμός. Στην πραγματικότητα, τα στοιχεία δεν εξαφανίζονται από τον πίνακα. Όλες οι αντιμεταθέσεις που πραγματοποιήσαμε προηγουμένως έγιναν μέσα στον ίδιο πίνακα. Το δέντρο απλά διευκολύνει την κατανόηση του αλγορίθμου. Αν αριθμίσουμε τα φύλλα του και τα ταυτίσουμε με τις θέσεις του πίνακα, θα δούμε πως είναι ακόμα εκεί, αλλά τώρα έχουν την ιδιότητα του σωρού. Το πρώτο στοιχείο είναι η ρίζα και το τελευταίο είναι το τελευταίο φύλλο δεξιά. Κοιτώντας το αρχείο εξόδου, παρατηρούμε ότι η δεύτερη σειρά εμφανίζει τους αριθμούς ακριβώς όπως τους βγάλαμε κι εμείς. Στις επόμενες γραμμές ακολουθεί το κομμάτι της ταξινόμησης. Κοιτώντας το αρχείο εξόδου, είναι δύσκολο να διακρίνουμε κάτι ιδιαίτερο, εκτός το ότι όσο κατεβαίνουμε, παρατηρούμε τις δεξιές θέσεις του πίνακα να κλειδώνουν η μία μετά την άλλη, όπως είπαμε νωρίτερα. Τα βήματα από το κλείδωμα ενός αριθμού μέχρι το κλείδωμα του επόμενου είναι για να δημιουργηθεί ξανά ο σωρός. Ας το δούμε όμως και σχηματικά ώστε να επαληθεύσουμε αυτά τα βήματα. Είμαστε στη φάση που έχουμε εξασφαλίσει το σωρό, δηλαδή κάθε παιδί είναι μικρότερο ή ίσο από τον πατέρα του. Αν θυμάστε, αυτό μας βοηθάει ώστε η ρίζα του δέντρου να είναι πάντα ο μεγαλύτερος αριθμός. Επόμενο βήμα είναι να αλλάξουμε τον αριθμό στη ρίζα με το τελευταίο στοιχείο, το οποίο φεύγει από το δέντρο και κλειδώνει στην τελευταία θέση του πίνακα. Τώρα το δέντρο μας είναι κατά μία θέση μικρότερο. Φανταστείτε πως το δέντρο είναι ένα απομείνοντας αταξινόμητος πίνακας.
Μετά την αντιμετάθεση όμως χάλασε ο σωρός. Επόμενο βήμα είναι να το δημιουργήσουμε ξανά γιατί τον χρειαζόμαστε. Παίρνουμε λοιπόν το 10.743 και το βυθίζουμε στο δέντρο μέχρι να φτάσουμε στο τελευταίο επίπεδο ή και τα δύο παιδιά του να είναι μικρότερα. Δουλεύουμε δηλαδή αντίστροφα από ό,τι νωρίτερα. Τώρα πάμε προς τα κάτω. Ελέγχουμε ποιο παιδί από τα δύο είναι μεγαλύτερο και κάνουμε τη σύγκριση με αυτό. Στην προκειμένη περίπτωση, το 17.351 είναι το μεγαλύτερο παιδί. Είναι το 17.351 μεγαλύτερο του 10.743? Είναι. Τα αντιμεταθέτουμε. Εδώ τελειώνει το βήμα 1. Αν κοιτάξουμε στο αρχείο εξόδου, τα νούμερα βρίσκονται τοποθετημένα ακριβώς με την ίδια σειρά. Δεν τελειώσαμε το σωρό, πρέπει να ελέγξουμε και τα κατώτερα στοιχεία. Επιλέγουμε το 15.578. Είναι μεγαλύτερο? Το αντιμεταθέτουμε. Τώρα φτάσαμε στο τέλος του δέντρου, όπως επίσης και στο τέλος του βήματος 3. Για κάποιο λόγο, κάποια βήματα στο αρχείο εξόδου είναι διπλά. Ελέγχουμε το αρχείο εξόδου και είμαστε μέσα. Έχοντας εξασφαλίσει και πάλι το σωρό, επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία. Εναλλάσσουμε δηλαδή τη ρίζα με το τελευταίο φύλλο και κλειδώνουμε άλλον έναν αριθμό στο τέλος του πίνακά μας. Ο νέος αριθμός της ρίζας πρέπει να κατέβει γιατί είναι πολύ μικρός για αυτή τη θέση. Τον αντιμεταθέτουμε με το 16.725 και τελειώνουμε με το βήμα 4. Ελέγχουμε στο αρχείο και αφού είμαστε σωστοί συνεχίζουμε. Βήμα 5. Το 13.957 είναι μεγαλύτερο από το 2.408. Τα αλλάζουμε. Το ίδιο και με το 8.490. Τέλος βήματος 7 και φυσικά είμαστε πάλι σωστοί. Η διαδικασία συνεχίζεται για όλους τους αριθμούς μέχρι να αδειάσει όλο το δέντρο, δηλαδή να ταξινομηθεί όλος ο πίνακας. Φαίνεται ξεκάθαρα στο σχήμα, δεν χρειάζεται να εξηγήσω κάτι. Ταυτόχρονα με το δέντρο δείχνω τις πράξεις και στον πίνακα ακριβώς από πάνω για να σας δώσω να καταλάβετε πώς γίνονται εσωτερικά. Χρησιμοποιούμε την ιδιότητα του σωρού για να πάρουμε το μεγαλύτερο στοιχείο στην πρώτη θέση και να το κλειδώσουμε στο τέλος της λίστας. Αυτή είναι η λογική. Σιγά σιγά το ταξινόμητο τμήμα μικραίνει όλο και περισσότερο, μέχρι που όλος ο πίνακας πλέον γίνεται ταξινομημένος. Επειδή παίρνει πάρα πολύ χρόνο να φτιάχνουν τα σχεδιαγράμματα και επειδή η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια για όλα τα υπόλοιπα αρχεία, δεν θα δείξω άλλα σχεδιαγράμματα. Όμως θα πω λίγα πράγματα για όλα τα αρχεία εξόδου. Αρχικά, δείξαμε κάθε σειρά των αρχείων output τι δείχνει και επαληθεύσαμε το δέντρο μας με βάση αυτά. Η πρώτη σειρά δείχνει τους αριθμούς με τη σειρά που διαβάστηκαν από το αρχείο εισόδου. Η δεύτερη σειρά δείχνει τους αριθμούς μετά τη δημιουργία του σωρού, τη δημιουργία του οποίου δείξαμε στο πρώτο κομμάτι των διαγραμμάτων. Ακολουθούν τα βήματα της ταξινόμησης, τα οποία δείξαμε βήμα προς βήμα στο δεύτερο κομμάτι των διαγραμμάτων. Και τέλος, εμφανίζονται οι αριθμοί ταξινομημένοι. Και τα 4 αρχεία εξόδου έχουν ακριβώς την ίδια δομή, μόνο που αλλάζει ελαφρώς ο αριθμός των βημάτων της ταξινόμησης. Ωστόσο, παρατηρήσαμε ότι πολλά από τα βήματα εμφανίζονται διπλά, καθώς επίσης μετράνε και τη βύθιση του αριθμού για την επαναδημιουργία του σωρού. Αν εξαιρέσουμε αυτά τα βήματα, θα δούμε ότι σε όλα τα αρχεία εξόδου έχουμε 12 ή 13 βήματα συνολικά, δηλαδή περίπου n επί log n βήματα για n στον 12. Αυτό είναι κάτι το οποίο δημιουργεί εντύπωση στο καθένα, αφού διαφέρει το ποσοστό ταξινόμησης των στοιχείων για κάθε αρχείο. Κι όμως, ο αλγόριθμος HeapSort κάνει πάντα n επί log n βήματα. Για παράδειγμα, στο τρίτο αρχείο όλα τα νούμερα ήταν ταξινομημένα αντίστροφα. Ωστόσο, ο αλγόριθμος τα ξαναμπέρδεψε για να δημιουργήσει το σωρό. Αυτό μας δείχνει ότι ο HeapSort δεν είναι τόσο αποδοτικός για λίστες μερικώς ή ολικώς ταξινομημένες, αλλά έχει καλή απόδοση σε λίστες με μεγαλύτερη τυχαιότητα. Μιλώντας για ποσοστά ταξινόμησης και τυχαιότητα, βρήκα έναν τρόπο υπολογισμού του ποσοστού αυτού. Κάποιος έκανε αυτή την ερώτηση στο Stack Overflow και η απάντηση φάνηκε πιστική, κρίνοντας από την τεκμηρίωση και τις θετικές ψήφους. Έτσι, αποφάσισα να μετρήσω το ποσοστό ταξινόμησης των ληστών των 4 αρχείων και έφτιαξα ένα πρόγραμμα για τον υπολογισμό του. Έτσι, η πρώτη λίστα αριθμών, την οποία είδαμε και διαγραμματικά, είχε ποσοστό ταξινόμησης 54%, η δεύτερη 62%, η τρίτη 0% επειδή ήταν ταξινομημένη ανάποδα και η τέταρτη 59%. Παρ' όλα αυτά, ο αλγόριθμος τις αντιμετώπισε όλες με ίδια δυσκολία. Υπάρχει link στην περιγραφή του βίντεο για όποιον ενδιαφέρεται, με την απάντηση στο forum, καθώς επίσης και ο κώδικας που έγραψα σε Python για να βγάλω τα αποτελέσματα. Αυτό είναι το τέλος του βίντεο. Όλες οι εικόνες προέρχονται από screenshots, ο ήχος από κινητό και τα σχέδια είναι φτιαγμένα με κόπο στη ζωγραφική των Windows. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.